πώς διαμορφώνει η τεχνολογία τις σχέσεις του τουριστικού πράκτορα με τους συνεργάτες του, αλλά και με τον καταναλωτή? Η σχέση του καταναλωτή με τον ταξιδιωτικό πράκτορα και την πριν ίντερνετ εποχή αλλά και την μετά ίντερνετ εποχή έχει ένα κοινό στοιχείο και στις δύο τις περιπτώσεις ο καταναλωτής συμβουλεύεται. Στην προ-ίντερνετ εποχή συμβουλευόταν ένα φίλο του, ένα συγγενή του, ένα γνωστό του, γενικά έναν άνθρωπο που εμπιστεύεται για να ταξιδέψει σε κάποιο συγκεκριμένο προορισμό. Αργότερα με το word of mouth, στην μετα-ίντερνετ εποχή υπάρχουν τα social media. Εδώ λοιπόν ο ταξιδιωτικός πράκτορας είναι μια ευκαιρία να λειτουργήσει σωστά και να μπορέσει να γίνει πλέον ταξιδιωτικός σύμβουλος. Να αλλάξει ο ρόλος του και να είναι πλέον ταξιδιωτικός σύμβουλος. Και για τους συνεργάτες? Επίσης με τους συνεργάτες η σχέση εδώ πέρα είναι κάπως περίεργη. Σε όλους τους τομείς του τουρισμού, είτε αυτό λέγεται tour operator, είτε λέγεται ξενοδόχος, είτε λέγεται ταξιδιωτικό γραφείο, είτε λέγεται αεροπορική εταιρεία, με την τεχνολογία και με τις νέες εφαρμογές, όλοι μπορούν να προσφέρουν όλες τις ταξιδιωτικές υπηρεσίες. Βλέπουμε τον τελευταίο καιρό ότι οι αεροπορικές εταιρείες πλέον ανταγωνίζονται μάλλον τα ταξιδιωτικά γραφεία. Εφόσον προσφέρουν όλες τις υπηρεσίες που προσφέρει και ένα ταξιδιωτικό γραφείο. Άρα λοιπόν, ως πράκτορες πρέπει να εναρμονιστούμε, να εναρμονίσουμε τα επιχειρηματικά μας μοντέλα στα νέα δεδομένα.